και κάποτε όρισαν ποιο θα είναι το τέρμα μιας διαδρομής και άρχισαν να τρέχουν. Ο μένουν λαγός περί την ταχύτητα αμελήσας του δρόμου, πεσόν παρά την οδό εκοιμάτω. Ο μεν λαγός αμέλησε για την ταχύτητα του δρόμου. Έπεσε στο δρόμο και άρχισε να κοιμάται. Η δε χελώνη, γιγνώσκουσα την εαυτής βραδύτητα, η χελώνα, επειδή γνώριζε την βραδύτητά της, ουδη έλειπε τρέχουσα. Δεν σταμάτησε να τρέχει. Και ούτω και έτσι τον λαγόν παραδραμούσα, αφού ξεπέρασε τον λαγό, εις το βραβείον της νίκης αφήκετο. Έφτασε στο τέρμα του δρόμου και πήρε και το βραβείο. Ο μύθος δηλώνει ότι πολλοί τη μεν φύση αργή, ότι πολλοί που είναι από τη φύση τους αργοί, τη δε προθυμία σύντονη τους φύση ταχύς, αλλά έχουν ζήλο και προθυμία νικούν αυτούς που είναι από τη φύση τους ταχύς, ραθύμους δε, οκνηρούς δε, νικώσιν. Τους νικούν. Ένα αποδημητικό χελιδόνι από αυτά που έρχονται στον τόπο μας από την Αίγυπτο την Άνοιξη, μένουν κοντά μας το καλοκαίρι και ξαναγυρίζουν στους ζεστούς τόπους το φθινόπωρο για να ξεχειμονιάσουν. Την Άνοιξη, όταν κάποτε ήρθε σε εμάς, έκτισε τη φωλιά του στον τοίχο ενός δικαστηρίου. Τα άλλα πουλιά επέμεναν να φύγει από εκεί και να χτίσει τη φωλιά του πάνω σε δέντρα. Όμως το χελιδόνι αισθανόταν τη σιγουριά του δικαστηρίου, που εκεί οδηγούνται οι κακοί και τιμωρούνται. Αλλά όταν έλειψε, ένα φίδι ανέβηκε ψηλά στη φωλιά και έφαγε τα παιδιά του. Τότε το χελιδόνι έκλαιγε πικρά και έλεγε «Μα εγώ δεν κλαίω τόσο για τα παιδιά μου, όσο γιατί με έβλαψαν ακριβώς στον τόπο στον οποίο έρχονται οι αδικημένοι για να βρουν το δίκιο τους, ότι εν τόπο εκδικήσεως αδικείται κάποιος». Γιατί αδικήθηκα στον τόπο όπου τιμωρούνται οι κακοί. Κάποτε ξυλοκόπησε ένα δάσος, έκοβαν μία βελανιδιά και η βελανιδιά θρηνούσε και έλεγε «Δεν θρηνώ γιατί με κόβουν, αλλά γιατί τα ξύλα μου τα έχουν πάρει για να τα σφινώσουν μέσα στο ίδιο μου το σώμα. Ούτως ούτων τον κόψαντά με πέλεκιν μέμφωμε, δεν κατηγορώ τον πέλεκι που με έκοψε, όσον τους εξεμού φιέντα σφήνας, όσο για τις φήνες που προέρχονται από μένα την ίδια. Ο μύθος δηλώνει ότι οι βλάβες που μας προκαλούν οι συγγενείς μας είναι πιο δυσβάσταχτες από αυτές που μας κάνουν οι ξένοι. Τον ίδιο μύθο αναφέρει ο Αίσοπος με έναν αϊτό σαν παράδειγμα. Ένας αϊτός την ώρα που ένα βέλος φτάνει μπροστά στα μάτια του και μπαίνει μέσα στο κεφάλι του και το σκοτώνει. Λέει τα τελευταία του λόγια. Δεν κλαίω γιατί χάνω τη ζωή μου, αλλά γιατί χάνω τη ζωή μου από τα ίδια μου τα πτερά που είναι στην άκρη του βέλους. Μια φορά και έναν καιρό στο χώρο των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων ένας αθλητής της πάλης άλυβε το σώμα του με λάδι για να γλιστρά από τις λαβές των αντιπάλων του. Τότε το λάδι προσήλκησε έναν ψήλο, ο οποίος του επετέθη. Πήκε
μέσα στο κρέας του και άρχισε να του ρουφάει το αίμα. Τόσο πολύ πόνεσε ο αθλητής της πάλης που αναπήδησε, άρχισε να χτυπάει τα χέρια του στην προσπάθειά του να πιάσει και να λιώσει τον ψήλο. Επικαλούμενος λοιπόν τον Θεό, έλεγε ότι αν πιάσει τον ψήλο θα τον εξαφανίσει. Τότε όμως ένας σοφός συναθλητής του είπε να μην κάνει έτσι για ψήλου πήδημα και μη επί των ελαχίστων των Θεών παρακαλήν, να μην παρακαλούμε το Θεό για τα ασήμαντα, αλλά επί των αναγκαίων, αλλά για αυτά που χρειάζεται να παρακαλέσουμε τον Θεό να μας βοηθήσει και όχι για ψήλου πήδημα. Κάποτε ένας σκύλος και ένας κόκορας μιλούσαν την ίδια γλώσσα, έκαναν φιλία και προχωρούσαν μαζί. Όταν νύχτωσε, βρήκαν ένα δένδρο με κουφάλα, όπου ο σκύλος κοιμήθηκε σε αυτήν και ο κόκορας πάνω σε ένα από τα κλαδιά του δένδρου. Όταν ξημέρωσε, όπως το συνήθιζε, ο κόκορας λάλησε για να αναγγείλει την επόμενη μέρα. «Κικυρικού!» Τότε η φωνή του προσήλκησε μία αλεπού που ήρθε κοντά και άρχισε να τον κολακεύει με ωραία λόγια και να του λέει να κατέβει για να κάνει φιλία μαζί της. Ο κόκορας τότε είπε «Για ρώτησε το θυρωρό, αν μου επιτρέπει θα κατέβω». Η αλεπού νόμιζε ότι ήταν ψεύτικα τα λόγια του κόκορα, γι' αυτό πήγε να χωθεί μέσα στην κουφάλα του δένδρου για να φτάσει ψηλά στο κλαδί και να φάει τον πετεινό. Εκεί όμως της όρμηξε ο σκύλος και την κατασπάραξε. Τι μας δηλώνει αυτός ο μύθος? Ο μύθος σημαίνει πως οι συνετοί άνθρωποι, όταν τους επιτεθούν οι εχθροί, τους παραπλανούν και τους στέλνουν σε ισχυρότερους για να τους νικήσουν. Ένα γερασμένο λιοντάρι, άρρωστο, ήταν μέσα στη σπηλιά του και ήθελε φαγητό. Περνώντας ο λύκος, δεν μπήκε μέσα στη σπηλιά. Του είπε «Θα είμαι εδώ σκοπός και θα σου φέρω καλύτερο φαγητό από μένα». Και όταν πέρασε η αλεπού, της είπε «Το λιοντάρι είναι δυσαρεστημένο μαζί σου, γιατί δεν τον επισκέπτεσαι τώρα που είναι άρρωστος». Και η αλεπού είπε «Ναι, θα τον επισκεφτώ». Πήγε λοιπόν μέσα και είπε στο λιοντάρι «Γιατί παραπονιέσαι που δεν έρχομαι να σε συναντήσω τώρα που είσαι άρρωστος? Μάθε πως εγώ έτρεχα όλο τον καιρό για να μάθω με ποιο τρόπο θα σε θεραπεύσω». «Και τον βρήκες?» απάντησε το λιοντάρι. «Βέβαια», του απαντάει η πονηρή αλεπού. «Ο καλύτερος τρόπος για να θεραπευτείς είναι να σφάξεις ένα λύκο και να βάλεις υγρό πάνω στο σώμα σου το δέρμα του». Αυτό έκανε τότε και το λιοντάρι. Όταν ο λύκος πήγε να ρωτήσει τι έκανε με την αλεπού, το λιοντάρι έσφαξε και έφαγε τον λύκο και έτσι η αλεπού την γλίτωσε. Ο μύθος δηλώνει ότι ο καθετέρου μηχανόμενος, ότι αυτός που στείνει παγίδα σε κάποιον άλλον, καθεαυτού την πάγιν περιτρέπει. Πέφτει ο ίδιος μέσα στη δική του παγίδα. Κάποιος αγόρασε έναν δούλο Αιθίωπα. Όμως πίστεψε ότι ο προηγούμενος κύριος του δεν τον έπλαινε, δεν κρατούσε
καλές συνθήκες υγιεινής στο σπίτι του. Γι' αυτό αποφάσισε να τον πλύνει για να τον καθαρίσει. Έτσι τον σαπούνιζε κάθε μέρα, αλλά ο αράπης δεν άσπρισε. Τον αράπη κι αν τον πλύνεις, το σαπούνι σου χαλάς. Και ο έσωπος μένουσιν εφύσεις ως προήλθον την αρχήν. Οι φύσεις των ανθρώπων παραμένουν όπως πλάστηκαν από την αρχή. Κάποιος βοσκός βρήκε κάποτε ένα νεογέννητο λυκόπουλο. Το λυπήθηκε και το πήρε μαζί του. Το λυκόπουλο μεγάλωσε μαζί με τα πρόβατα και έγινε φύλακας αυτόν μαζί με τα σκυλιά του. Όταν λύκοι επετέθησαν εναντίον του κοπαδιού του βοσκού, τότε το λυκόπουλο έτρεχε μαζί με τους σκύλους. Και κάποτε όταν κάποιο πρόβατο το είχαν πάρει οι λύκοι, το έπαιρναν οι σκύλοι και το αποτέλειωναν και έτρωγε μαζί τους και το λυκόπουλο. Έτσι έμαθε στους σκύλους να τρώνε τα πρόβατα και όταν έλειπε ο βοσκός, μαζί με τους σκύλους έτρωγαν σιγά σιγά τα πρόβατα του βοσκού. Το επιμήθειον. Φύσης πονηρά Χριστόν ήθος ου τρέφει. Ο πανούργος χαρακτήρας δεν έχει καθόλου καλά στοιχεία. Μια γυναίκα που είχε μέθησο άνδρα προσπαθούσε όσο το δυνατόν να τον απαλλάξει από το πάθος του. Αλλά αυτό ήταν αδύνατον. Γι' αυτό κάποτε όταν αυτός είχε πιει πάρα πολύ και είχε πέσει σε κόμμα, η γυναίκα έβαλε τα δυνατά της και τον πήγε μέσα στο οικογενειακό ταφικό μνημείο και τον άφησε εκεί για να τον συνετίσει. Περίμενε λοιπόν μέχρι να συνέλθει και όταν ο μέθησος ξύπνησε και άνοιξε τα μάτια του, η γυναίκα χτύπησε απ' έξω την πόρτα. «Ποιος είναι?» φώναξε ο μέθησος. Και εκείνη απάντησε, «Είμαι εγώ, αυτός που ταΐζει τους νεκρούς στον κάτω κόσμο». «Α», είπε ο μέθησος, «φαΐ έφερες, δεν έφερες κάτι να πιούμε?» Και το επιμήθειον. «Εις έξιν καταστάντος του πάθος, όταν το πάθος σου έγινε συνήθεια, έγινες χειρότερος από πριν», είπε στον άνδρα της η γυναίκα. Δεν υπήρχε πια γιατριά για αυτόν. Κάποτε ένας πλούσιος κάλεσε τον φίλο του να φάνε μαζί και ενώ ο μάγειρας ετοίμαζε το τραπέζι, ο σκύλος του πλουσίου προσκάλεσε και τον δικό του φίλο για να φάνε μαζί. Πριν μπουν οι κύριοι και σταθούν γύρω από το τραπέζι για να θαυμάσουν τα φαγητά, οι δύο σκύλοι ανέβηκαν πάνω στο τραπέζι και κουνώντας την ουρά τους άρχισαν να τρώνε από το τραπέζι ό,τι προλάβαιναν. Ο μάγειρας τότε πήρε ένα ραβδί και